Μικρό είναι. Λαβράκι είναι. Μικρό είναι. Ρε τι επαγγελματίας είμαι. Καλά. Έχει άλλο να είσαι. Να είναι μεγάλες ιδέες. Οι μεγάλες ιδέες. Και τώρα τι κάνουμε? Τι θα κάνουμε τώρα. Θα ξενυχτήσουμε πάλι. Άστα να μαζευτούν. Να μαζευτούν να γίνουν πολλά, να το πιάσουμε. Άντε πάμε. Έλα τώρα τραβήξει και τ' άλλο. Τραβήξει και τ' άλλο. Πού είσαι Παρασκευόπουλε? Yeah.